Μάθε ελληνικά, ανακάλυψε την Ελλάδα. Χαίρομαι που είστε εδώ στο κανάλι μας. Ναι, είναι πραγματικά υπέροχο που είστε ξανά μαζί μας. Είμαστε οι οικοδεσπότες σας, η Μαρία και ο Αλέξανδρος. Μάθε να δούμε τι γίνεται εκεί έξω. Ελάτε μαζί μας να τσεκάρουμε την κατάσταση. Βρισκόμαστε εδώ, στο κέντρο της Ελλάδας. Εδώ χτυπάει η καρδιά κάθε Έλληνα ή φίλου της Ελλάδας. Εδώ είμαι πιο πολύ από οπουδήποτε αλλού. Παιδιά, αυτό το ξέρουμε όλοι, έτσι δεν είναι? Ακολουθήστε μας και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Μαζί μας δεν θα βαρεθείτε Ποτέ! Μάθε ελληνικά. Ζήσε την Ελλάδα. Μάθε ελληνικά. Ζήσε την Ελλάδα. Γεια σας φίλοι μας και καλώς ήρθατε στο podcast μας. Είμαι η Μαρία και σήμερα είμαστε εδώ για να μάθουμε κάτι πολύ σημαντικό. Και εγώ είμαι ο Αλέξανδρος. Χαιρετώ όλους τους ακροατές μας από την Αθήνα μέχρι την άλλη άκρη του κόσμου. Σήμερα μιλάμε για τα άρθρα στα ελληνικά, για τους αρχάριους, για τους νέους μαθητές, για όλους αυτούς που θέλουν να μιλάνε σωστά ελληνικά. Ακριβώς. Και υπόσχομαι ότι δεν θα ακούγεται σαν σχολικό μάθημα. Αυτό το υπόσχεσαι κάθε φορά, Αλέξανδρε. Και κάθε φορά το κρατάω. Χαχα. Εντάξει. Φανταστείτε ότι καθόμαστε σε ένα καφενείο στην Αθήνα, πίνουμε τον καφέ μας και απλά κουβεντιάζουμε. Έτσι θέλω να ακούγεται αυτό το επεισόδιο. Τέλεια εικόνα. Ο καφές, παρεμπιπτόντως, είναι η πρώτη μας λέξη για σήμερα. Έξυπνο. Αλλά ας πάμε με σειρά. Αλέξανδρε, πες μου, γιατί τα ελληνικά έχουν 3 γέννη? Αρσενικό, θηλυκό, ουδέτερο, γιατί τόσα πολλά? Καλή ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι τα ελληνικά είναι μια από τις παλαιότερες γλώσσες στον κόσμο. Και αυτό το σύστημα των 3 γενών υπάρχει εδώ και χιλιάδες χρόνια. Χιλιάδες χρόνια. Ωραία. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρόκειται να αλλάξει σύντομα. Όχι, δυστυχώς όχι. Αλλά άκου, δεν είναι τόσο τρομακτικό όσο φαίνεται. Σκέψου ότι στα γαλλικά έχεις 2 γέννη. Εδώ έχεις 3. Ένα παραπάνω απλώς. Ένα παραπάνω, λέει. Χαχα. Εντάξει, αλλά εξήγησέ το με απλά λόγια. Τι σημαίνει αρσενικό, τι σημαίνει θηλυκό, τι σημαίνει ουδέτερο? Λοιπόν, στα ελληνικά κάθε ουσιαστικό, δηλαδή κάθε λέξη που είναι πράγμα, πρόσωπο ή ιδέα, ανήκει σε ένα από τα 3 γέννη. Και αυτό δεν έχει σχέση με τη βιολογία. Ναι, ακριβώς. Ο καφές δεν είναι αρσενικός επειδή είναι άντρας. Είναι απλώς γραμματικό γένος. Σωστά. Αν και θα μπορούσα να κάνω ένα αστείο επιχείρημα ότι ο καφές είναι αρσενικός, γιατί χωρίς αυτόν κανένας άντρας δεν λειτουργεί το πρωί. Άχαχα, και η θάλασσα είναι θηλυκή γιατί είναι όμορφη, μυστηριώδης και κάποιες φορές επικίνδυνη. Χαχα, ακριβώς. Και το νησί είναι ουδέτερο γιατί ανήκει σε όλους μας. Δεν κάνει διακρίσεις. Αυτή είναι η πιο ποιητική εξήγηση για τα γραμματικά γέννη που έχω ακούσει ποτέ στη ζωή μου. Αλέξανδρε, είσαι ιδιοφυΐα. Το ξέρω. Χαχα. Εντάξει, ας γίνουμε πιο σοβαροί τώρα. Λίγο τουλάχιστον. Ναι, ας μιλήσουμε για το οριστικό άρθρο. Ή, το. Αυτά είναι τα βασικά. Δώσε μας παραδείγματα, Αλέξανδρε. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε με το αρσενικό. Το άρθρο είναι ο. Ο καφές. Ο άντρας. Ο ήλιος. Ο δρόμος. Βλέπεις. Όλα αρσενικά, όλα με ο. Ο καφές, ο άντρας, ο ήλιος. Εντάξει, συνέχισε. Τώρα το θηλυκό. Το άρθρο είναι η θάλασσα, η γυναίκα, η πόλη, η νύχτα, όλα θηλυκά, όλα με η. Η θάλασσα, η γυναίκα, η πόλη. Ναι, το καταλαβαίνω. Και τέλος το ουδέτερο. Το άρθρο είναι το νησί, το παιδί, το σπίτι, το φαγητό, όλα ουδέτερα, όλα με το. Το νησί, το παιδί, το σπίτι. Ωραία. Άρα έχουμε 3 άρθρα για 3 γέννη. Ο για αρσενικό, ή για θηλυκό, το για ουδέτερο. Μπράβο Μαρία, το έπιασες αμέσως. Χαχα, εγώ τα ξέρω αυτά. Είμαι Ελληνίδα, αλλά σκέφτομαι τους ακροατές μας που μαθαίνουν. Για αυτούς είναι καινούρια πληροφορία. Ακριβώς. Και ξέρεις τι, πολλοί ξένοι κάνουν λάθη με τα άρθρα στην αρχή. Είναι απολύτως φυσιολογικό. Εγώ ο ίδιος έχω ακούσει τόσο αστείες ιστορίες. Πες μου, λατρεύω αυτές τις ιστορίες. Λοιπόν, πριν από μερικά χρόνια είχα έναν φίλο από τη Γερμανία. Ο Χάνς. Πολύ έξυπνος άνθρωπος, μηχανικός, μιλούσε 4 γλώσσες. Αλλά τα ελληνικά τον έτρωγαν. Και τι έγινε?
Πήγαμε για καφέ σε ένα ωραίο καφενείο στην Πλάκα. Ο Χάνς ήθελε να παραγγείλει μόνος του να εξασκηθεί. Λέει στο σερβιτόρο «Θέλω οι καφές, παρακαλώ». Άχαχα, οι καφές. Ο σερβιτόρος κοίταξε με ένα βλέμμα που έλεγε «Τι είπες τώρα?» Αλλά ήταν πολύ ευγενικός. Έφερε τον καφέ χωρίς σχόλιο. Εγώ ήμουν έτοιμος να πέσω από την καρέκλα από τα γέλια. Χαχαχα, καημένος ο Χάνς. Αλλά άκου, αυτό είναι πολύ κοινό λάθος. Και εγώ έχω μια ιστορία παρόμοια. «Α, πες μου, τώρα θέλω να ακούσω». Είχα μια μαθήτρια, η Σοφή, από τη Γαλλία. Γλυκύτατο κορίτσι, τόσο πρόθυμη να μάθει. Ήθελε να κάνει έκπληξη στον Έλληνα φίλο της και να του πει κάτι ρομαντικό στα ελληνικά. «Ω, ρομαντικό. Και τι είπε?» Ήθελε να πει «η αγάπη μου», δηλαδή «my love», αλλά μπέρδεψε το άρθρο και είπε «ο αγάπη μου». Ο φίλος της δεν κατάλαβε τι συμβαίνει. Πέρασαν μισή ώρα προσπαθώντας να εξηγήσει τι εννοούσε. «Χαχαχα, ο αγάπη μου, φανταστικό». Αλλά τελικά έμαθε, η Σοφή. Ναι, έμαθε και τώρα μιλάει πολύ ωραία ελληνικά. Αλλά ακόμα θυμάται αυτή την ιστορία και γελάει. Λέει ότι ήταν το καλύτερο μάθημά της. Αυτό είναι το ωραίο με τα λάθη. Τα θυμάσαι. Και μαθαίνεις από αυτά πολύ πιο γρήγορα. Απολύτως. Αγαπητοί ακροατές, μη φοβάστε τα λάθη. Όλοι κάνουμε λάθη. Εμείς εδώ σήμερα είμαστε για να σας βοηθήσουμε να τα κάνετε λιγότερα. Χαχα. Χαχα. Ακριβώς. Εντάξει, ας συνεχίσουμε. Μιλήσαμε για το οριστικό άρθρο. Ο ή το. Τώρα ας μιλήσουμε για το αόριστο άρθρο. Ναι, ένας μία ένα. Εξήγησέ το. Το αόριστο άρθρο χρησιμοποιείται όταν μιλάμε για κάτι για πρώτη φορά ή για ένα αόριστο, μη συγκεκριμένο πράγμα. Για παράδειγμα, θέλω έναν καφέ. Δεν λέω ποιον συγκεκριμένο καφέ, απλώς έναν καφέ. Εντάξει. Και αν πω τον καφέ, εννοώ συγκεκριμένο καφέ. Αυτόν εδώ, το δικό μου. Μπράβο Μαρία, ακριβώς έτσι. Βλέπεις, έπιασες την ιδέα αμέσως. Χαχα. Δώσε μας περισσότερα παραδείγματα με το αόριστο άρθρο. Εντάξει, για αρσενικό λέμε ένας. Ένας καφές, ένας άντρας, ένας φίλος. Ένας. Καλά. Για θηλυκό λέμε μια. Μια παραλία, μια γυναίκα, μια ιδέα. Μία παραλία. Αχ, τώρα θέλω να πάω θάλασσα. Χαχα, μείνε εδώ, τελειώνουμε πρώτα το podcast. Και για ουδέτερο λέμε ένα. Ένα σπίτι, ένα νησί, ένα παιδί. Ένα σπίτι, ένα νησί, ένα παιδί. Άρα έχουμε ένας για αρσενικό, μία για θηλυκό, ένα για ουδέτερο. Τέλεια. Και παρατήρησε κάτι. Το ένας και το ένα μοιάζουν πολύ, μόνο η κατάληξη αλλάζει. Αυτό βοηθάει στην απομνημόνευση. Ναι, καλή παρατήρηση. Εντάξει, Αλέξανδρε, ερώτηση εκατομμυρίων. Πώς ξέρω ποιο άρθρο να χρησιμοποιήσω? Πώς ξέρω αν μια λέξη είναι αρσενικό, θηλυκό ή ουδέτερο? Και να που φτάσαμε στο κρίσιμο σημείο. Λοιπόν, η καλή είδηση είναι ότι υπάρχουν μοτίβα. Κανόνες που δουλεύουν στις περισσότερες περιπτώσεις. Ωραία, πες μας. Ξεκινάμε με τα αρσενικά. Αν μια λέξη τελειώνει σε εως, εις ή ας, είναι συνήθως αρσενική. Ο καφές τελειώνει σε εσ, αρσενικό. Ο άντρας τελειώνει σε ας, αρσενικό. Ο μαθητής τελειώνει σε εις, αρσενικό. Οπ, άρα αν ακούω μια λέξη που τελειώνει σε ως, εις, ας, λέω μπροστά. Ναι, στις περισσότερες περιπτώσεις. Αυτός είναι ο βασικός κανόνας. Φυσικά υπάρχουν εξαιρέσεις, τα ελληνικά έχουν πάντα εξαιρέσεις, αλλά για αρχάριους αυτό αρκεί. Εντάξει. Και τα θηλυκά? Τα θηλυκά τελειώνουν συχνά σε άλανς ή «η». Η θάλασσα τελειώνει σε άλανα θηλυκό. Η νύχτα τελειώνει σε άλαν θηλυκό. Η πόλη τελειώνει σε άλλου θηλυκό. Η γυναίκα τελειώνει σε άλλον θηλυκό. Άρα κατάληξη α ή ή σημαίνει συνήθως θηλυκό. Αυτό είναι εύκολο να το θυμάσαι. Ακριβώς. Και τέλος τα ουδέτερα. Αυτά τελειώνουν συνήθως σε ο ή η. Το σπίτι τελειώνει σε η, ουδέτερο. Το νησί τελειώνει σε η, ουδέτερο. Το δέντρο τελειώνει σε ο, ουδέτερο. Το βιβλίο τελειώνει σε ο, ουδέτερο. Κατάληξη ο ή, άρθρο το. Πολύ ωραία. Άρα έχουμε ένα απλό σχήμα. Κατάληξη ως εις, ας, αρσενικό, άρθρο ο. Κατάληξη α, ή, θηλυκό, άρθρο ή. Κατάληξη ο, ή, ουδέτερο, άρθρο το. Μπράβο! Το είπες τέλεια. Αυτό είναι το βασικό εργαλείο.
Κοίτα την κατάληξη της λέξης και έχεις την απάντηση στο 80% των περιπτώσεων. 80%. Αυτό είναι πολύ καλό ποσοστό. Και για το υπόλοιπο 20%. Για το υπόλοιπο 20% η απάντηση είναι απλή. Εξάσκηση. Όσο περισσότερο ακούς και διαβάζεις ελληνικά, τόσο πιο φυσικά έρχεται. Και ακούς podcast όπως αυτό. Χαχα, ακριβώς. Αυτό βοηθάει πολύ. Εντάξει, έχω ακόμα ένα κόλπο για εσάς. Όταν μαθαίνετε μια καινούρια λέξη, μαθαίνετε πάντα μαζί και το άρθρο της. Α, αυτό είναι πολύ χρήσιμη συμβουλή. Δεν λες νησί, λες το νησί. Δεν λες θάλασσα, λες η θάλασσα. Μαθαίνεις τη λέξη μαζί με το άρθρο της σαν ένα ζευγάρι. Ακριβώς, σαν ζευγάρι. Και αν το κάνεις αυτό από την αρχή, θα αποφύγεις πολλά λάθη αργότερα. Τέλεια συμβουλή. Εντάξει, τώρα ας εξασκηθούμε. Ας δούμε μερικές πρακτικές προτάσεις που μπορούν να χρησιμοποιήσουν αμέσως οι ακροατές μας στην καθημερινή ζωή. Ναι, ας πούμε ότι είσαι στην Ελλάδα σε ένα καφενείο. Θέλεις να παραγγείλεις. Λες, θέλω έναν καφέ, παρακαλώ. Αρσενικό. Άρθρο 1, αιτιατική 1. Θέλω έναν καφέ, παρακαλώ. Αυτή η πρόταση σώζει ζωές στην Ελλάδα. Χαχά, κυριολεκτικά. Άλλη πρόταση, είσαι σε ένα εστιατόριο. Λες, ο λογαριασμός, παρακαλώ. Ο λογαριασμός, αρσενικό, άρθρο Ο. Ο λογαριασμός, παρακαλώ. Ναι, και αυτή τη χρειάζεται ο καθένας. Άλλη πρόταση για την παραλία. Η θάλασσα είναι πολύ όμορφη σήμερα. Η θάλασσα, θηλυκό, άρθρο Ι. Η θάλασσα είναι πολύ όμορφη σήμερα. Αχ, αυτή τη λέμε κάθε καλοκαίρι. Κάθε μέρα το καλοκαίρι. Και ακόμα μία. Ψάχνεις ξενοδοχείο. Λες, θέλω ένα δωμάτιο, παρακαλώ. Το δωμάτιο, ουδέτερο, αόριστο, άρθρο 1. Θέλω ένα δωμάτιο, παρακαλώ. Τέλεια. Και μία ακόμα. Για τα ψώνια. Πού είναι η αγορά? Η αγορά, θηλυκό, τελειώνει σε ανά. Πού είναι η αγορά? Μπράβο. Και ακόμα μία. Το φαγητό είναι νόστιμο. Το φαγητό, ουδέτερο, τελειώνει σε Ο. Το φαγητό είναι νόστιμο. Αυτή είναι η αγαπημένη μου πρόταση. Τη χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Χαχα. Και σωστά. Η ελληνική κουζίνα αξίζει αυτή την πρόταση κάθε μέρα. Εντάξει, ας κάνουμε μία μικρή ανακεφαλαίωση. Σήμερα μάθαμε ότι τα ελληνικά έχουν 3 γραμματικά γέννη. Αρσενικό, θηλυκό και ουδέτερο. Και μάθαμε το οριστικό άρθρο. Ο για αρσενικό ή για θηλυκό το για ουδέτερο. Και το αόριστο άρθρο. Ένας για αρσενικό, μια για θηλυκό, ένα για ουδέτερο. Και μάθαμε το κόλπο των καταλήξεων. Ως, εις, ας, αρσενικό. Α, ή θηλυκό. Ο, ή ουδέτερο. Και μάθαμε να μαθαίνουμε κάθε λέξη μαζί με το άρθρο της. Πάντα ζευγάρι. Τέλεια ανακεφαλαίωση. Αγαπητοί ακροατές, αν σήμερα θυμηθείτε μόνο ένα πράγμα, να είναι αυτό. Μάθετε κάθε λέξη με το άρθρο της. Ο καφές, η θάλασσα, το νησί. Πάντα μαζί. Υπέροχα υπομένω. Και μην ξεχνάτε, κάθε λάθος είναι ένα βήμα προς τα εμπρός. Ο Χάνς με τον «Η καφές» τελικά έμαθε. Η Σοφή με τον «Ο αγάπη» τελικά έμαθε. Και εσείς θα μάθετε? 100%. Τα ελληνικά είναι μια γλώσσα με χαρακτήρα, με ιστορία, με ψυχή. Και αξίζει κάθε προσπάθεια που κάνετε για να τη μάθετε. Πολύ ωραία το είπες αυτό. Λοιπόν, φίλοι μας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Ελπίζω να περάσατε όμορφα και να μάθατε κάτι καινούριο. Και εγώ σας ευχαριστώ. Συνεχίστε να εξασκείτε, συνεχίστε να μιλάτε ελληνικά και θυμηθείτε, δεν είναι ποτέ αργά να αρχίσει κανείς μια νέα γλώσσα. Μέχρι την επόμενη φορά. Μέχρι την επόμενη. Γεια χαρά σε όλους. Μάθε ελληνικά. Ζήσε την Ελλάδα.